μάχητε, εσύ που ξενυχτίζεις του κοριτσιού τα μάγουλα, εσύ που εχμαλωτίζεις ως και τον πλούσιο άνθρωπο, και στις καλύβες μπαίνεις, και θάλασσα διαβαίνεις, και θάλασσα περνάς. Κι ούτε κανείς αθάνατος εγκλείδος από σένα, κι ούτε άνθρωπον εφήμερον άφησες κανένα. Εσύ που είσαι το λούνδο, ζωής τυραννισμένης, εσύ που ξετρελαίνεις εκείνο που κρατάς. Εσύ και δίκαιον άνθρωπος πρόχνεις στην αδικία, εσύ και τώρα σήκωσες τέτοια φιλονικία. Και πόθος χωρίς όμορφης πια βασιλεύει ακόμη, παρά μεγάλη νόμη που έδωσαν οι θεοί. Μα τώρα εγώ σπρώχνω με τους νόμους να πατήσω και δεν μπορώ αυτά βλέποντας τα δάκρυα να κρατήσω. Και όταν θωρώ τη δύστιχη, εδώ, την Αντιγόνη, στο στρώμα να σημώνει, που όλους θα μας δεχτεί. Από όλα τα πλάσματα της γης που έχουν ψυχή και σκέψη, εμείς οι γυναίκες το πιο δυστυχισμένο είμαστε γέννημα. Γιατί πρώτα-πρώτα, δίνοντας χρήματα πολλά, άντρα αγοράζουμε και αφέντη του κορμιού μας. Και αυτό είναι κακό από το πρώτο πιο μεγάλο. Και αυτός το πιο μεγάλος μας αγώνας. Αν θα πάρουμε άντρα καλό ή κακό. Αχ, γυναίκα κακορίζικη. Φύτερα που δεν ξέρεις τι σημαίνει αγάπη. Σ' όλη σου τη ζωή υπηρέτηρα το γονιό σου και μετά το άντρα σου. Αχ, άδεια ψυχή, κουφάρι κι άχρηστος αν θα πάψεις να υπηρετείς. Σ' όλη σου τη ζωή προσκυνάς, κουβαλάς βάρη, δουλεύεις αγώγιστα, ούτε μια συγγνώμη, μια λέξη καλοσύνης. Γιατί ο χωρισμός η καλή δεν φέρνει στις γυναίκες και δεν μπορείς τον άντρα σου να αφήσεις. Και όταν έρθεις σε καινούρια ήθη και θεσμούς, πρέπει να είσαι μάντισσα, καθώς δεν ξέρει ποιον θα έχει σύντροφο του κρεβατιού σου. Κι αν όλα αυτά τα κάναμε καλά, τότε ο άντρας μας κοντά μας μένει, χωρίς να βάλει γκομάρια το γάμο του. Αλλιώς, ο θάνατος μας πρέπει. Ο άντρας σου βαρύνει τις δουλειές σπιτιού, πετιέται έξω και διώχνει το βάρος της καρδιάς, τραβώντας να βρει το φίλο ή το συνομήλικο. Εμείς είναι ανάγκη τα μάτια μας σε μια ψυχή να στρέφουμε. Λένε πως η ζωή ανώδυνη μες στο σπίτι ζούμε, ενώ εκείνοι με κοντάρι παλεύουν μες στη μάχη. 3 φορές αποτιμούσα να σταθώ δίπλα στην ασπίδα, παρά να γεννήσω έστω και μια φορά. Καιρός να σηκώσεις το κεφάλι, να αρνηθείς, να παλέψεις, να πνίξεις και να ελαφρώσεις τον κόσμο από το κακό. Που είναι το κακό πουθενά. Αχ, μα γιατί ο κόσμος δεν καταλαβαίνει ότι είμαι στο χέρι του Θεού που φέρνει τα πράγματα σαν ίσα τους. Αχ, κάλλιο όταν είναι μικρά τα κορίτσια να χάνονται, παρά να μεγαλώνουν και να μπλέκουν σε μπελάτες. Όχι, την ψυχή μου εμένα δεν τη βαραίνουν οι ενοχές. Ανάθεμα στα κορίτσια, ανάθεμα στην πρίκα που πρέπει να δώσουνε του άντρα αφέντη. Παράδεισος, η κόλαση, φτού, κατάρα να γεννιέσαι κόρη. Όμορφη άσχημη το ίδιο κάνει. Η ζωή είναι μια γεύση, στιφή, πικρή, φαρμάκι και γλυτήριο. Μάταια, παιδιά μου, σας ανέθρεψα, μάταια, κομματιάστηκα με κόπους, πόνους δύσκολους το σας γεννούσα. Τι να κάνω, η καρδιά μου σβήνει, καθώς ανταμώνω τη χαρούμενη ματιά των παιδιών. Δεν μπορώ να τους κάνω κακό. Θα φύγω από τη χώρα, παίρνοντας μαζί μου τα παιδιά μου. Γιατί άραγε με τη δική τους συμφορά να τιμήσω τον ανάξιο πατέρα τους. Όχι, ας χαθούν οι σκέψεις που έκανα. Αχ, μη ψυχή μου, μην κάνεις τέτοια φοβερά πράγματα. Άφησε ευτυχισμένοι τα παιδιά σου, δείξε έλεος. Μα τους θεούς του Άδη, που το κακό το τιμωρούν. Δεν θα επιτρέψω στα παιδιά μου, τα δικά μου να περιφρονήσουν.
είναι της μοίρας αναπόφευκτο να πεθάνουν. Κι αν είναι ανάγκη, εγώ που τα γέννησα, εγώ θα τα σκοτώσω. Μπρος, χέρι μου δύστιχο, το ξύφος τράβα στην αρχή της βασανισμένης μου ζωής. Μη δειλιάσεις, γιατί κι αν τα σκοτώσεις, πάντα αγαπητά σου θα είναι. Ω δύστιχη, βαριόμοινη γυναίκα εγώ, η άθλια μάνα. Σκάσε, κακόψυχο! Από τη μέρα που γεννήθηκες βασανίζεσαι και μας βασανίζεις. Αχ, Θεέ μου, γιατί επέτρεψες να έρθεις στον κόσμο κι αυτό? Πάψε πια! Δεν αντέχω άλλο το βήχα και το κλάμα σου. Μισός να πας παραπάνω. Μου φαίνεται σωστό, όταν γεννιούνται τα κορίτσια, να τα καρυδοπνίγει κάποιος. Θεέ μου, συγχώραμε. Ψυχικό ήθελα να κάνω. Να σώσω τη δόλια του θειατέρα μου το βάσανο και την άλλη την περιβολού, όταν έστρωξα στη στέρνα τα άμυρα τα κορίτσια της. Όχι, δεν υπάρχει καμιά αμαρτία. Ο Θεός με έστειλε να απαλλάξω στον κόσμο τα δύστιχα πλάσματα που είναι οι γυναίκες. Αδούλα, Γιάννου, Φράτισσα, κοίτα, ο θρόνος του Θεού και ολόγυρε πλήθος αγγέλων. Αχ, Θεέ μου, σε ευχαριστώ που δεν αποστρέφεις το πρόσωπό σου. Πρώτη φορά που με απλώνει το χέρι, χωρίς φωνές και άγρια βλέμματα. Δόξα σε, Κύριε. Μεγάλο το όνομά σου. Μικρό το κρίμα μου. Στο δεξί σου χέρι, σημάδι πως όσο ζω, είσαι δικό μου τέρι. Και μην το βγάλεις από εκεί, όσο να ζεις και να είσαι. Φόρα το και όποια στόδοκε, να την θυμάσαι. Και ο Κύριος μου, αν του βουληθεί, να πάρει τη ζωή μου και δεν μ' αφήσει να χαρώ σαν θέλει η όρεξή μου. Φύλαξε την αγάπη μας κι ας είσαι πάντα ως ίσου. Και με το δαχτυλίδι μου πέρασε τη ζωή σου. Τούτο για δά είναι ο γάμος μας και τούτο μας ενώνει. Κάθε καιρό τι τάξαμε, τούτο το φανερώνει. Κι αν δεν θελήσει η μοίρα μας να σμίξω με νομάδι, υψίσου ως έρθει να με βρει χεράμενη στον άδο. Πάντα σε θέλω καρτερή, ζώντας και αποθαμένη, γιατί μια αγάπη πιστική στα κόκαλα απομένει. Μη το λογιάσεις και ποτέ σ' ό,τι μου κάνει ο Κύρις, άλλος κανείς, μόνον εσύ, να μου σου νοικοκύρης. Καλώς το πιασε η χέρα μου το μαρμαρένιο χέρι. Κείνο που ελπίδα μου δω και το πώς σε κάνω τέρι. Σημάδι πεθυμητικό της αναγάλιασής μου. Παρηγοριά και θάρρος μου και μάκρος της ζωής μου. Χέρα που δίχως να μιλεί, σιωπώντας μου το τάσει. Κείνο που ετρώμασεν ο νους μου μην το χάσει.
χέρα που έπιασε το κλειδί και μ' όλο το σκοτείδι ήνιξε τον παράδεισο και τους ουρανούς μου δίδει. Ήρθε η νύχτα ύστερη, ήρθε εκείνη η ώρα που μελετά ο Ρωτόκριτος να βγει όξω από τη χώρα, να πάει να βρει την ξενιτιά μου, το ρίγα να αναπάψει και την καρδιά με την βαθύ της υπομονής να βάψει. Αφέντρα και κυρά, τσόρες θωρώ σημών και φαίνεται μου ο ουρανός και τ' άστρη με μπλακώνουν. Η δύναμή μου εχάθη και ποιότερα πικραίνομαι για τα δικά σου πάθη. Όμως, παρακαλώ σε μάτια μου, καλά να το λογιάσεις. Ποια στράτα μέλης να κρατήσεις, ποια απόφαση να πιάσεις. Να μη σου πάρει τη ζωή, μη δάντρα να σου δώσει. Τον αν γη, τ' άλλο αναγεννεί, θέλει με θανατώσει. Και να μπορείς να βοηθηθείς, στο ένα και στο άλλο, κόρη, έχει την έγνοια σου καλά, με φρόνεψε τα χώρια. Διώξου έτσι αυτούς τους λογισμούς και άγνοια καμιά μην έχεις. Μη θέλεις να ξαναρωτάς το πράγμα που κατέχεις. Κι εγώ στο νου μου το έβαλα εκείνο που θέλω να κάνω. Θάνατο δε μου δίδουση, μη δάλο γάμο κάνω. Αυτές είναι οι αποφάσεις μου. Βάλσαμο και παρηγόρησή σου. Να γίνει όμορφος ανθός όταν ξανανταλώσουμε. Καλή σου νύχτα, καλή νύχτα. Και η γλυκιά γαλήνη που νιώθω στην καρδιά μου και η δικιά σου ας γίνει. Φτάνει το ξημέρωμα. Θα ήθελα να έχεις φύγει. Ο χωρισμός έχει καημό τόσο γλυκό. Θα σου λέω καλή νύχτα στο πρωί. Πριν φύγω, ένα θα σου πω. Ύπνο στα μάτια σου, στο στήθος σου γαλήνη. Θα κλέψω χρώματι φωτιές και λεφτοχανή. Οι δυο μαζί να ζωγραφίσουμε ξανά τη ζωή. Αν μ' αγαπάς δεν θα έχει γκρίζο πουθενά. Να κοιτάς, θα με κρατάς και σε λιμάνια γιορτινά θα με πας. Μα αν όλα αυτά που μοιάζουν όνειρα τρελά γίνουν μια κραυγή κι αν όλα αυτά κι
γιατί για μένα κόσμος είσαι εσύ, μόνο εσύ. Ο καιρός είναι φρικτός. Είμαι μονάχη στο σπίτι. Ο πυρετός με ταλαιπωρεί, καλέ μου ορμάνο. Κάθε μέρα ελπίζω αμυδρά να πάρω ένα γράμμα σου. Αλλά αυτό δεν έρχεται. Και ασφαλώς δεν θα έρθει ποτέ. Θυμάσαι τότε που με γνώρισες. Δεν είχες πάρει ακόμα τίποτα δικό μου. Παρά μόνο την απρέπεια της πρώτης μέρας. Εγώ. Η τυχερή Μαργαρίτα Γκοτιέ. Πέρασα 6 αξέχαστους μήνες μαζί σου. Είχα τόσο έρωτα για σένα, όσο μπορεί να χωρέσει και να δώσει η καρδιά μιας γυναίκας. Και εσύ είναι τέλος. Πριν από σένα, ήμουν ένα πλάσμα της τύχης. Υπήρξαν άνθρωποι που καταστράφηκαν δίπλα μου, χωρίς να τους δώσω τίποτα. Κι άλλοι που με κατέκτησαν, μόνο με λίγα λουλούδια. Δόθηκα σε σένα, με όλη μου την ψυχή. Σου δορκίζω. Γιατί? Γιατί όταν με είδες, ακόμα κι άλλος, πήρες το χέρι. Γιατί έκλαψες. Γιατί σου είναι η μόνη ανθρώπινη ύπαρξη που μοιάστηκε αληθινά για μένα. Γι' αυτό σ' αγάπησα. Αν οι άντρες ήξεραν ότι θα μπορούσαν να αποκτήσουμε ένα δάκρυ, τότε θα είχαν αγαπηθεί πιο πολύ. Και εμείς οι γυναίκες θα ήμασταν λιγότερο καταστροφικές. Όταν σε συνάντησα, νέο, φλογερό, ευτυχισμένο, πήρα την απόφαση να αλλάξω επιτέλους τη ζωή μου. Εσένα καλούσα στην πολυθόρυβη μοναξιά μου. Στο δικό σου πρόσωπο γνώρισα την αγάπη που δίνει αξία στη φύση μας και μας επιτρέπει να ανήκουμε στον εαυτό μας και να μην είμαστε πράγματα που ικανοποιούν τη ματαιοδοξία των ανδρών. Εσύ, Αρμάνο, με ελευθέρωσες από τον ίδιο μου τον εαυτό. Μου έδωσες τη δύναμη να καταλήψω την άχαρη και ανήθικη ζωή μου. Με ξαναγέννησες. Μου έδωσες την ευκαιρία να αγαπήσω και να αγαπηθώ. Σου είμαι ευγνώμων για την ευτυχία που μου χάρισες. Και δεν φοβάμαι τώρα πια να αφήσω τη ζωή, αφού μου αποκαλύφθηκε η ευτυχία σ' όλο της το μεγαλείο. Άκου, δεν είσαι αθώα περιστερά. Δεν υπάρχει αλήθεια πάνω σου, παρά μόνο απάτες, ψέματα και κόλπα. Η μισή γοητεία της γυναίκας βρίσκεται στις πλευρές της. Στα νιάτα μου προκαλούσα μόνο θαυμασμό. Είμαι λαμπερή. Κοίτα καλά τον εαυτό σου, πως είσαι με τα θαρμένα σου, από κρυάτικα αγορασμένα 50 cents από κάποιο ρεκοσιλέτη και μια ψεύτικη κορώνα στο κεφάλι. Τι τους βασίλισσα νομίζεις ότι είσαι? Ξέρεις κάτι, σε κατάλαβα από την αρχή. Ποτέ δεν έριξες τάξη στα μάτια μου. Είσαι ένας παρακατιανός, ένα κτηνώδες ζώο. Χιλιάδες χρόνια πέρασαν και εσύ είσαι εδώ, ο Στάνλεϊ Κοβάλσκι, ο επιζώτης γλύχνης εποχής.
Φέρνεις στο σπίτι σου το ομό κρέας από το κυνήγι στη ζούγκλα, μέσα στη σπηλιά σου και περιμένεις από την αδερφή μου να σε καλωσορίσει με αγκαλιά στηρικόλογο. Γιατί με προκαλείς, θα σου το πω και βάζω καλά στο μυαλό σου. Έχεις εδώ και ραντίζεις πούδρες και αρώματα. Βάζεις και ένα χάρτινο φανάρι στον γλόμπο και το σπίτι γίνει Αίγυπτος. Και εσύ βασίλισσα της Αιγύπτου στο θρόνο σου. Όμως τα δικά μου ποτά και φαγητά χλαπακιάζεις. Είσαι άξιστος. Δεν έχω κανένα σεβασμό για σένα. Από την κορυφή ως τα νύχια, μπεκρόλογο και χιδαίες πράξεις. Λοιπόν, τελείωνε. Μάζεψέ τα και μακριά από τη Στέλλα. Ο Μίτς δεν είναι βλάκας για να πιάσεις αφοντικό στη φάκα. Δεν είσαι καθόλου καθαρή για να σε γνωρίσει τη μητέρα του. Μη κάνεις όνειρα που θα τον παντρευτείς. Η θλίψη φέρνει ειλικρίνεια στους ανθρώπους. Αυτός που αγάπησα, τον έχασα. Ήταν ένα εκτυφλωτικό φως όταν η αγάπη χτύπησε τον κόσμο. Τον σκότωσα. Ο Άλαν, αν ο Θεός θα επιτρέψει, θα σ' αγαπήσω περισσότερο από το θάνατο. Νιώθω δύναμη, αλλά και ελκυστική. Ξεθοριάζω μέρα με την ημέρα. Θέλω να ξεγελάσω όσο χρειάζεται. Θέλω να ανασάνω. Θέλω να είμαι με κόσμο και όχι μονάχη. Ο θάνατος είναι ακριβώς. Τόση σύγχυση. Δεσποινής Διμπουά, ελάτε. Μας περιμένουν. Μη φοβάστε. Το φόρεμά σας είναι πολύ όμορφο και τονίζει τη λεπτή σας σιλουέτα. Το όραμά μου δεν σας αρέσει. Μυρίζει για σεμί. Είστε πολύ ευγενικός. Πάντα εκτιμώ την καλοσύνη στους ξένους. Να μ' αγαπάς.
δηλαδή σκηνοθεσία, διασκευής, σύνθεσης. Τώρα θα τα εδώ πέρα μπορεί να έχει γυμνάσει τα διαλέγια, έτσι θα είναι γραμμένα. Ναι, εντάξει. Μια ομάδα είναι κοντά μας η κυρία Βάγια Βασιλοπούλου, η διευθύντρια, έτσι. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια σε όλους, οι οποίοι, τα παιδιά, παρόλο που ήταν το τρίμηνο σε εξέλιξη, διαγωνίσματα πολλά και μια πίεση μεγάλη, πιστεύω ότι το σχολείο μας έχει παράδοση στα θέατρα. Είσαστε καταπληκτικοί. Γιατί και το Μάιο θα παρουσιάσουμε άλλο θεατρικό στο Δημοτικό Θέατρο της Γλυφάδας, παρουσιάζοντας τα προγράμματα που κάνει το σχολείο. Και τα παιδιά φαίνεται ότι έχουν ταλέντο και το ζουν πολύ. Βεβαίως. Βέβαια, μα για λίγους και άλλους. Αυτό είναι, τα είπατε όλα. Εάν ξαναγινόμουν παιδί και πολύ μικρή, θα ήθελα στο δημοτικό να είμαι στο 7ο Δημοτικό Ασπρόπουλου. Να είμαι εδώ, στο πρώτο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Κυρία Ματίνα, θα πείτε να βγάλετε εδώ πέρα μαζί με τα παιδιά μία...